Σοκολατένιο κέικ με πορτοκάλι. Στον κάπο του μίξερ βάζουμε όλα τα υλικά μαζί. 250 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, κοσκινισμένο. 100 γραμμάρια άγλικο κακάο, κοσκινισμένο. 140 γραμμάρια βούτυρο αγελάδας σε θερμοκρασία δωματίου. 350 γραμμάρια ζάχαρη. 110 ml φρέσκο γάλα. 4 μεγάλα αυγά. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. 2 κουταλιές της σούπας λικέρ πορτοκάλι. Ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Προθερμαίνουμε τον φούρνο στους 180 βαθμούς με αέρα. Αρχίζουμε να χτυπάμε στη χαμηλή ταχύτητα για 2 λεπτά αρχικά και στη συνέχεια στη δυνατή ταχύτητα για περίπου 3 λεπτά. Αν χτυπήσετε από την αρχή τα υλικά σε δυνατή ταχύτητα, θα δημιουργήσετε ένα σύννεφο από αλεύρι και κακάο στην κουζίνα. Βουτυρώνουμε μία φόρμα δαχτυλίδι. Αδειάζουμε το μείγμα στη φόρμα και ψήνουμε για περίπου 50 λεπτά. Όταν το κέικ είναι έτοιμο, το βγάζουμε από το φούρνο, το αφήνουμε στη φόρμα για 10 λεπτά να πάρει μια ανάσα και ξεφορμάρουμε πάνω σε μια σχάρα. Το αφήνουμε να κρυώσει εντελώς. Σε ένα μπρίκι ή μικρό κατσαρολάκι βάζουμε την κρέμα γάλακτος. Τη φλούδα του πορτοκαλιού και τα αφήνουμε να ζεσταθούν καλά. Προσέχουμε να μην κάψουν. Τοποθετούμε το μπολ πάνω σε μια μικρή κατσαρόλα με λίγο νερό. Τα βάζουμε στο μάτι. Κομματιάζουμε την κουβερτούρα σε ένα μεταλλικό ή γυάλινο μπολ. 200 γραμμάρια κουβερτούρα σε κομματάκια. ...200 ml κρέμα γάλακτος πλήρης. Αδειάζουμε τη ζεστή κρέμα γάλακτος πάνω στα κομμάτια της κουβερτούρας. Προσθέτουμε 20 γραμμάρια μέλι. Αρχίζουμε να ανακατεύουμε καλά. Προσθέτουμε μία κουταλιά της σούπας λικέρ. Το αλκοόλ μπαίνει στην κουβερτούρα αφού έχουμε ήδη προσθέσει μία λιπαρή ουσία, όπως η κρέμα γάλακτος εδώ ή βούτυρο σε άλλες περιπτώσεις. Συνεχίζουμε να ανακατεύουμε την κουβερτούρα με την κρέμα μέχρι να έχουμε ένα λίγο μείγμα. Όταν η γκανάζ είναι έτοιμη, την τραβάμε από τη φωτιά και την αφήνουμε να κρυώσει περίπου μισή ώρα. Όταν πέφτει η θερμοκρασία της γκανάζ, έχει την ιδιότητα να σφίγγει λίγο και αυτό είναι πολύ βολικό για να καλύψουμε καλά το κέικ μας. Αν θέλουμε, στολίζουμε με φέτας πορτοκαλιού ή λίγο ξύσμα. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.